υπόθεση με τον ηθοποιό και σκηνοθέτη Δημήτρη Λιγνάδη, όπως όλα δείχνουν, θα οδηγήσει σε νέες αποκαλύψεις που θα πάρουν και αυτές με τη σειρά τους στον δρόμο της δικαιοσύνης. Οι ασκοί του Αιώλου αναμένεται να ανοίξουν με νέες αποκαλύψεις για όσα συμβαίνουν στον χώρο του θεάτρου. Η έρευνα για όλες τις καταγγελίες σεξουαλικής βίας στον χώρο του θεάτρου ουσιαστικά ξεκινά αύριο, Δευτέρα, 22 Φεβρουαρίου, με μια σημαντική κατάθεση στους εισαγγελείς που ερευνούν τις καταγγελίες ηθοποιών και μη για πράξεις εξουσιαστικής σεξουαλικής βίας. Ο πρόεδρος του Σωματείου των Ηθοποιών Σπύρος Μπιμπίλας αναμένεται να καταθέσει στον εισαγγελέα Κώστα Σπυρόπουλο. Ο κύριος Μπιμπίλας έχει κληθεί να παραδώσει στον εισαγγελικό λειτουργό όσες καταγγελίες για σοβαρές πράξεις σεξουαλικής βίας έχει συλλέξει στο πλαίσιο της πειθαρχικής έρευνας που διενεργείται εντός του ΣΕΙ. Μάλιστα, ο εισαγγελικός λειτουργός φαίνεται να έχει ζητήσει από το μάρτυρα και καταγγελίες που αφορούν τον ήδη κατηγορούμενο κορυφαίο του θεάτρου αλλά και όσες άλλες διαθέτει σε βάρος άλλων ηθοποιών. Η κατάθεση και το υλικό που θα παραδώσει στον εισαγγελέα ο κύριος Μπιμπίλας κρίνεται ιδιαίτερα σημαντική παράμετρος για την εξέλιξη της έρευνας όσον αφορά το αποκαλούμενο hashtag μέτου στον θεατρικό χώρο. Στη Γαδά ο Δημήτρης Λιγνάδης. Ο Δημήτρης Λιγνάδης που μέσω του συνηγόρου του έχει διαμηνήσει πως αρνείται την κατηγορία, θα λάβει τις Δευτέρα, 22 Φεβρουαρίου, αντίγραφο της δικογραφίας που έχει σχηματιστεί σε βάρος του έτσι ώστε να οργανώσει την άμυνα του έναντι των στοιχείων που περιλαμβάνονται στο κατηγορητήριο, σύμφωνα με πληροφορίες το κατηγορητήριο. Των εισαγγελέων που άσκησαν ποινική δίωξη σε βάρος του, εστιάζεται σε δύο πράξεις βιασμού ανηλίκων που έχουν τελεστεί το 2010 και το 2015. Ο κατηγορούμενος την Τετάρτη, 24 Φεβρουαρίου το μεσημέρι θα αναπτύξει τις θέσεις του στην ανακρίτρια της υπόθεσης και θα ακολουθήσει, μετά από διαδικασία που αναμένεται πολύ ωρή, η κρίση των δικαστικών αρχών για την ποινική μεταχείριση του κορυφαίου θεατρικού προσώπου για τις πράξεις που του καταλογίζονται σε βάρος ανηλίκων ή οριακά σεξουαλικά ενηλίκων, δηλαδή 15 ετών παιδιών. Η έκδοση εντάλματος σύλληψης σε βάρος του που εκτιμάται πως κρίθηκε απαραίτητο από τις εισαγγελικές αρχές λόγω πιθανής ηρωής περισσότερων από μία περιστάσεων που προβλέπει ο νόμος, φαίνεται πως θα έχει βαρύνουσα σημασία στην απόφαση που θα ληφθεί μετά την ολοκλήρωση της απολογίας του καλλιτέχνη. Ο Δημήτρης Λιγνάδης θα παραμείνει κρατούμενος στον 7ο όροφο της Γαδά, έως την Τετάρτη, οπότε και θα απολογηθεί. We'll be right back.